Τι έχεις εκεί στα χέρια σου, βρε άτιμε? Λοιπόν, καλησπέρα καταρχήν σε όλους. Κατάστημα Fishing Spot, Βασιλική Σταυάκη 1. Παραλαβή εξοπλισμού, δικού μου εξοπλισμού, έτσι. Και ένα έτσι άτυπο unboxing και μια ενημέρωση. Καταρχήν, καλαμάκι, Ajinto 5G, 0,65 γραμμάρια επιλέξαμε, στο μακρύ μήκος του. Βγαίνει και σε πιο κοντό. Το συγκεκριμένο καλαμάκι βγαίνει και σε 3 γραμμάρια, μακρύ κοντό, και σε ένα 14, λίγο πιο μακρύ από τα δύο αυτά. Τα δύο πιο κοντά, τα δύο πιο μικρά. Η επιλογή του Max 5 έγινε με βάση του να μην περιοριστούμε, επειδή έχω ήδη καλάμι Max 3 και είναι λίγο έτσι σε περιορίζει. Επέλεξα το Max 5 αυτή τη φορά. Να τα ανοίξουμε να το δούμε κιόλας, έτσι λίγο. Καταρχήν, πανάλαφρο. Απαπαπαπα. Δεν φαίνεται εκεί τα χαρακτηριστικά, αλλά οκ. Okay. Φαίνεται το καλάμι. Εδώ. Ναι, τώρα φάνηκε. Ωραία. Οδηγεί SIG Fuji. Με βάση τιτανίου. Ναι, ναι. Με βάση τιτανίου. Και το άνω στέλεχος. Το καλό που τους ήθελα. Ναι. Λοιπόν, και το άνω στέλεχος. Το βλέπουμε. Σολιντόμητο. Extra fast. Το καλαμάκι, παιδιά, είναι πανάλαφρο. Είναι πούπουλο. Λοιπόν, γύρω στα 70 γραμμάρια σκάρτο. Και συνδυασμού σε αυτό με την αβαρχίδα της Quantum. Quantum. Smoke S3. Smoke S3, το μηχανάκι. Είπαμε να φύγουμε λίγο από Daiwa και Shimano και τα λοιπά, που ξέρετε ότι χρησιμοποιώ όλοι. Το μηχανάκι είναι αυτό. Τιτανίου, bail arm. Bail arm τιτανίου, νικελίου τιτανίου. Ρόλερ επίσης τιτανίου. Σκέλετον μπομπίνα. Αντικορόζων, γρανάζια και ρουλεμάν μέσα. Μανιβέλα μονομπλοκ. Κάρμπον. Χαρακτηριστικά για να λαφρύνει. Χαρακτηριστικά από το κουτί. Και εδώ. Και θα σας τα πω κιόλας. Λοιπόν, έχουμε forward design foot με το κέντρο να είναι πιο πίσω, εδώ πέρα. Τιτάνιο bail, το είπαμε, smooth oscillation, super smooth oscillation, dura lock clutch, το οποίο είναι αντιεπιστροφή εντελώς μηδενική, τζόγου στα γρανάζια με monoblock, διαφημίζει η εταιρεία μέσα, PT Gear Design τα λέει. Επίσης, Max Cast 2, το οποίο είναι για καλύτερες βολές και S-μάζεμα του νήματος. Χαρακτηριστικά γενικά που τα βλέπουμε σε πιο high, ας πούμε, end μηχανάκια, σε πιο ακριβή τιμή μηχανάκια. SR alloy φυσικά το σώμα του. Line manager system OK. Ceramic carbon drag system. Κεραμικές ροδέλες carbon δίσκη στα φρένα. Razor rotor 0 design. C4 LF είναι το ίδιο με το CI4 σαν κατασκευή το μηχανάκι. Γενικά είναι ένα μηχανάκι το οποίο, όπως είπαμε, έχει χαρακτηριστικά που τα συναντάμε σε πιο ακριβά μοντέλα άλλων εταιριών. Δεν είναι στη φτηνή κατηγορία, το τονίζουμε έτσι, δεν είναι σε κατηγορία, ας πούμε, παράδειγμα των 100 ευρώ. Είναι ένα βαρχίδα, είναι στα διπλάσια λεφτά. Αλλά και το πιο φθηνό να πάρετε και πιο φθηνή κατηγορία μηχανάκι στο ίδιο, στην ίδια εταιρεία να πάρετε, πάλι έχει τιτάνιο, ας πούμε, bail arm κτλ. Δίνει απλόχερα κάποια. Ναι, δίνουν, ας πούμε, κάποια πράγματα. Τα έχουν στάνταρ στα μηχανάκια τους, ναι, και είναι πάρα πολύ καλά. Μικρομετρικό σύστημα στα φρένα. Λαστιχάκι μέσα για το νήμα, για να μην στρίβει, για να μην γυρίζει και να σφίγγει καλύτερα πάνω στην μπομπίνα. Όπως είπαμε, σκέλετον μπομπίνα. Παιδιά, θα δοκιμαστεί. 181 γραμμάρια λέει το κουτί. 5-7-1 ράτιο, αν θυμάμαι καλά, σε μάζεμα είναι γύρω στα 70-68, κάπου εκεί το δίνει η εταιρεία. Είναι ό,τι πρέπει και για να βάλεις, ας πούμε, ένα ελαφρύ πλανάκι,
ή για σιλικόνη είναι ντεμί, ούτε πολύ γρήγορο ούτε πολύ αργό. Το συγκεκριμένο είναι 15 SM15 XPT, είναι το μικρότερο που βγαίνει, δεν βγαίνει σε πιο μικρό, σε χιλιάρι ας πούμε, αυτό είναι το αντίστοιχο του 1500 αργίου, αλλά είναι αρκετά μικρό. Μετά θα πηγαίναμε σε 2,5, δεν ήθελα 2,5 για αυτό το καλάμι, το διαφημίζουν μέχρι 2, ok, καλός 1500, θα το ψαρέψουμε. Και θα δούμε. Ναι, και θα δούμε. Εγώ θα το βάλω ένα P0203 ιδανικά και θα μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες λεπτομέρειες. Περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Το καλάμι και το μηχανάκι μου άρεσαν πάρα πολύ και εμένα. Θες να μας πει δύο λόγια on camera. A few moments later. Και που λέγαμε τώρα για το μηχανάκι, τώρα το Quantum, τον S3, τον Smoke. Λοιπόν, ο Smoke λοιπόν είναι ένας μηχανισμός από την αμερικάνικη εταιρεία την Quantum. Εδώ έχουμε την αυαρχίδα της σειράς. Δηλαδή είναι το πιο ακριβό μηχανάκι όσον αφορά το μοντέλο. Δίνει απλόχερα τεχνολογία, από ό,τι μας λέει εδώ ο κατασκευαστής. Πράγματα τα οποία ίσως σε άλλους μηχανισμούς θα χρειαζόταν να τα πληρώσουμε έξτρα σε άλλες επώνυμες εταιρείες. Εδώ ας πούμε με ένα μηχανισμό, ας υποθέσουμε ότι βγαίνει κοντά στα 200. Πόσο βγαίνει κοντά στα 190, νομίζω, 189 κάπου εκεί. Μας δίνει ας πούμε bail arm τιτανίου, line roller και αυτό με τιτάνιο, monoblock, δηλαδή μανιβέλα βιδώνει κατευθείαν πάνω στο κεντρικό. Αντεπίστροφο τι έχει, είναι τίποτα, μηδενικό αντεπίστροφο. Τα φρένα είναι carbon και μάλιστα κεραμικό, τι έλεγε, έχει κεραμικούς, κεραμική δίσκη με carbon φρένα. Το οποίο εγώ έτσι πως το δούλεψα λίγο και έσφιξα λίγο τα φρενάκια του κτλ. Παρατήρησα ότι όντως σφίγγοντάς το παίρνει αυτό που πρέπει να πάρει. Έχει πολύ μεγάλη γραμμικότητα. Μεγάλο φάσμα γραμμικότητας δηλαδή, δεν κομπλάρει πουθενά. 68 εκατοστά ανάκτηση. Πόσο είναι η περιστροφή του? 5-7-1. 5-7-1. Ναι, 5-7. EVA λεπτομέρειες πολύ ωραίες εδώ στο χερουλάκι. Τι να πω, ένα κόσμο, ένα πολύ ωραίο, πανάλαφρο. Φαίνεται καλό, εδώ είναι 180 κάτι γραμμάρια. Τώρα μένει εδώ ο Γιώργης να το δοκιμάσει. Θα τα δοκιμάσω. Να μας πει. Και σκατά στα γκίστρι μου. Άντε και καλό ψάρευτα. Όχι ρε, τέτοια πράγματα. Καλό ψάρευτα, καλό τάξιντα που λένε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε, έγινε παιδιά, για χαρά.